Γέροντα, θα ήθελα την θέση σας. Τελευταία διαβάσαμε ότι στη Ζιμπάμπουε έγινε κάποια γυναίκα διακόνισσα. Διαχωρίζουμε λιγάκι την θέση τώρα, πώς να το πω. Η Εκκλησία, τουλάχιστον από αυτά που έχουμε διαβάσει μέχρι τώρα, είναι ότι οι άνδρες γίνονται ιερείς. Και είχα διαβάσει και ένα άρθρο πριν από 2 χρόνια από κάποιο βουλευτή τέλος πάντων, η οποία έλεγε ότι θα πρέπει και οι γυναίκες να ενταχθούν μέσα στον κλήρο. Να μας πείτε λιγάκι τη θέση σας. Δεν ανήκει στη μία Αγία Καθολική Αποστολική Εκκλησία. Ο Χριστός είναι η κεφαλή της Εκκλησίας, είναι άντρας. Έτσι. Η Παναγία δεν ήταν διακόνισσα, ήταν Παναγία, μήτηρ του Χριστού. Δεύτερο. Η γυναίκα δεν μπορεί να αναλάβει ιεροσύνη, διότι έχει την έμεινο. Άρα όταν έχει αυτό το πρόβλημα, πώς θα λειτουργεί? Δεν γίνεται. Ο Χριστός διάλεξε 12 μαθητές. 12. Δεν διάλεξε 10 και 2 γυναίκες. Είχε διακόνισσες. Μην μπλέκουμε τη λέξη διάκονοι. Διακονούσαν τους Αποστόλους οι μυροφόροι και αυτοί που τους συνόδευαν τον Χριστό στις περιοδίες του. Και ήταν άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Εγώ δεν πιστεύω ότι μπορεί να γίνει χειροτονία. Χειροτονία. Διότι προσέχετε να δείτε, μην μπλέκουμε τη χειροθεσία που γίνεται, δηλαδή οι γερόντισες και οι αδελφές παίρνουν μια ειδική ευχή από τον Μητροπολίτη να μπορούν να διακονούν μέσα στο. Δεν είναι διάκονοι, διακονούν. Να φτιάξουν το λιβαστήρι, το ένα, το άλλο. Καλά, σε εμάς το μοναστήρι μας βέβαια δεν μπαίνουν μέσα οι γυναίκες, ούτε οι μοναχές ούτε κανένας. Αλλά ήθιστε. Στο ιερό εννοείται. Στο ιερό βεβαίως. Είναι τα Άγια των Αιμών, η Παναγία μπήκε στα Άγια των Αγίων. Δηλαδή πρέπει να τηρούμε αυτά τις παραδόσεις μας και να μην πέφτουμε σε αυτό το θέμα. Χειροτονείται μία γυναίκα τώρα. Δηλαδή δεν υπάρχουν άντρες να χειροτονηθούν, που είναι οι Απόστολοι, είναι οι ιερείς, οι Μητροπολίτες και όλοι εμείς είμαστε διάδοχοι των Αποστόλων. Πώς θα γίνει? Αυτή θα γίνει διάδοχος, αυτή που χειροτώνησε ο Σεβασμιότατος εκεί, δεν ξέρω, Ζιμπάμπουε μου είπες, Ναι. Τι είναι? Έχει αποστολική διαδοχή? Δηλαδή πώς έγινε αυτό το πράγμα? Για να έγινε διακόνισσα όμως δεν πήρε κάποια απόφαση εκεί? Αυτά είναι του Πατριαρχείου και δεν παίρνουμε εμείς αυτά τα πράγματα σε ξένο αμπελώνα. Με ρώτησες, είναι η προσωπική μου γνώμη αυτή. Σωστά. Αυτή είναι η προσωπική μου γνώμη. Εγώ ποτέ δεν θα μπορούσα να καταλάβω να υπάρχει μία γυναίκα διακόνισσα. Να έχει πάρει το πρώτο βαθμό της ιεροσύνης. Όχι. Εμένα ρωτάτε. Μου θέσατε μία ερώτηση και εγώ απαντάω. Για μένα δεν στέκει. Σαν Παπαχρυσόστομος, έτσι. Τώρα άλλοι μπορεί να το δέχονται. Άλλοι. Δεν άκουσα. Δεν ξέρω. Η Εκκλησία το. Η Εκκλησία πάλι δεν νομίζω να το δέχεται έτσι εύκολα. Τώρα το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας είναι ιδιόρυθμη κατάσταση εκεί. Βρήκαν δικαιολογία να πούνε ότι βαφτίζουν τις γυναίκες μεγάλες. Να σου πω κάτι. Και εγώ έχω κάνει, βάφτισα γυναίκα μεγάλη, με το μαντία κανονικά και τελείωσε. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Δεν το κατάλαβα αυτό.